Επιστρέφουμε στη συζήτησή μας με τον πρόεδρο των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, τον κύριο Πάνο Καμένο, και έχουμε αφήσει ένα υπόλοιπο από την προηγούμενη ερώτηση σε σχέση με το χρέος. Λοιπόν, θα πω καταρχήν ότι από, αν υπολογίσει κανείς πώς έχουμε πληρώσει από το 80 μέχρι σήμερα, θα δείτε ότι έχουμε πληρώσει το χρέος τουλάχιστον 3 με 4 φορές. 540 δισεκατομμύρια έχουμε πληρώσει. Άρα δεν είναι θέμα αν οι Έλληνες είναι ή όχι μπαταξίδες. Και θα σας πω κάτι για το χρέος, επιτρέψτε μου κύριε Χατζηνικολάου, από ένα πολύ σύντομο ανέκδοτο για την ελεύθερη αγορά και το χρέος. Πάει ένας σε ένα ξενοδοχείο στην Καρδίτσα να πάρει ένα δωμάτιο. Λέει: παρακαλώ, θέλω ένα μεγάλο δωμάτιο. Λέει: κύριε, πάρετε το 33. Πόσο κάνει? 100 ευρώ. Του δίνει 100 ευρώ. Παίρνει ο ξενοδόχος τα 100 ευρώ, πάει απέναντι στο σούπερ μάρκετ. Λέει: πόσα χρωστάω από τις προμήθειες? Λέει: 98 ευρώ. Πάρε 100, του λέει. Παίρνει το σούπερ μάρκετ το κατοστάρικο, πάει στον κρεοπόλη. Του λέει: για τα κρέατα πόσα σου χρωστάω? 98 ευρώ. Πάρε, του λέει, 100. Παίρνει 2 ευρώ πίσω. Ο κρεοπόλης αντίστοιχα πάει στον κτηνοτρόφο, πληρώνει την υποχρέωσή του, ξοφλάει. Ο κτηνοτρόφος πάει σε αυτόν τον αγρότη, ο οποίος του δίνει σανό για τα ζώα. Αυτός που ξοφλάει και αυτόν, αυτός αποφασίζει να πάει να κάνει μασάζ στο ξενοδοχείο. Παίρνει μια κοπέλα λοιπόν, πάει στο ξενοδοχείο, πόσο λέει της κάνει, πόσο κάνει, λέει 90 ευρώ. Κάνει το μασάζ του, της δίνει το κατοστάρικο, της λέει κράτα και 10 για την επόμενη φορά. Κατεβαίνει η κοπέλα στο ρεσεψιονίστα του ξενοδοχείου, του λέει: σου δίνω την προμήθειά σου, 100 ευρώ, του λέει, για τους πελάτες που έχω φέρει. Εκείνη την ώρα κατεβαίνει με το σανσέρ ο κύριος που έδωσε το πρώτο κατοστάρικο στο δωμάτιο 33. Του λέει: κοίτα, δεν μ' αρέσει το δωμάτιο. Εντάξει, του λέει, πάρ' το κατοστάρικο πίσω. Το αποτέλεσμα: έχουν ξοφλήσει 9 μέχρι τώρα με το ίδιο κατοστάρικο και είναι όλοι ευχαριστημένοι. Κάπως έτσι λειτουργεί και το χρέος μέσα στο σύστημα αυτό που έχουν δημιουργήσει τη φούσκα η νέα τάξη πραγμάτων. Δεν το έχετε στο πρόγραμμά σας αυτό? Όχι. Αυτό είναι μόνο στον ελληνικό. Ήθελα να βεβαιωθώ. Ήθελα να βεβαιωθώ. Καλησπέρα, Πρόεδρε. Ονομάζομαι Τσόκας Κωνσταντίνος και είμαι ιδιωτικός υπάλληλος. Είμαι από τους τυχερούς που εργάζομαι, γιατί είμαι μόλις 24 ετών. Άλλοι συνομήλικοί μου δεν εργάζονται. Είναι μέχρι και σε ηλικία 40 ετών και δεν έχουν δουλειά. Και άλλοι που έχουν οικογένειες δεν έχουν δουλειές. Και θέλω να μου πεις τη μαγική συνταγή που έχεις να μειώσεις την ανεργία σε αυτή την παραγωγική ομάδα που είναι ηλικία 25 με 36 ετών, που έχει ανέβει σύμφωνα με στοιχεία της ΕΛΣΑΤ 37% η ανεργία, έτσι, αλλά με μισθούς που ήταν πριν το 2009. Αυτό μου φαίνεται ρεαλιστικά ανέφικτο. Ποια μεγάλη εταιρεία θα έρθει να επενδύσει, έτσι, με μισθούς οι οποίοι είναι άνω των 700 ευρώ, και για ποιο λόγο να πάνε σε Βουλγαρία, για ποιο λόγο να πάνε στην Τουρκία? Ευχαριστώ. Απάντηση. Καταρχήν, να σου πω ότι δεν είμαι μάγος. Ούτε έχω μαγικές συνταγές. Ούτε μπορώ να... Πάντως το πρόγραμμα λέει για μισθούς στο επίπεδο του 2009. Πρόεδρε, ανέργους. Το πρόγραμμα λέει για μισθούς στα επίπεδα του 2009. Στο 2009. Και συντάξεις 800 ευρώ. Η επιχείρηση στην οποία εργάζεσαι απασχολεί ακόμα εργαζόμενους. Αυτό που ρώτησε. Πώς θα το πετύχετε αυτό που λέτε? Η ανεργία δεν είναι αυτά που λέει η Ελστάτ. Η Ελστάτ ουσιαστικά, με τα στατιστικά στοιχεία που παραποίησε ο κύριος Γεωργίου, ο υπόδικος Γεωργίου, και τον κρατάει η κυβέρνηση, ο υπόδικος Γεωργίου, ο οποίος είπε ότι τα παραποίησε ο Καραμαλής και ο Σαμαράς τον στηρίζει σήμερα, εις βάρος της κυβέρνησης στην οποία συμμετείχε, είναι 70% στους νέους η ανεργία. Και αν υπολογίσουμε και τους 300.000 που έχουν φύγει στο εξωτερικό, είναι παραπάνω το ποσοστό. Για να μπορέσει να μείνει στην Ελλάδα η επιχείρηση που εργάζεσαι και να μην πάει στη Βουλγαρία εκείνη, θα πρέπει καταρχήν να μπορεί να πληρώνει φόρους αντίστοιχους με αυτούς που τα πληρώνει στη Βουλγαρία. Εάν ο φόρος εισοδήματος του προσώπου στην Ελλάδα, ο επιχειρηματίας που έχει την επιχείρηση αυτή, πληρώνει 45% και στη Βουλγαρία πληρώνει 10%, θα πρέπει να είναι ήρωας και μεγάλος Έλληνας για να παραμείνει και να αντέξει όσο αντέξει. Εμείς τι λέμε λοιπόν? Κίνητρα στην επιχείρηση. Κίνητρα όσον αφορά την καινοτομία, τις νέες τεχνολογίες, ώστε να μπορέσει αυτή η επιχείρηση όχι απλώς να παραμείνει, αλλά να πάρει περισσότερους εργαζόμενους. Γιατί η επιχείρηση, εκτός από εργαζόμενους, έχει και πελάτες. Και πελάτης της επιχείρησης είναι και ο μισθωτός και ο συνταξιούχος. Εάν ο μισθωτός είναι άνεργος και δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να ψωνίσει, η επιχείρηση θα κλείσει. Εμείς λοιπόν, με αυτό το οποίο λέμε, είναι ότι θα πρέπει στην οικονομία να γυρίσει το χρήμα. Με κίνητρα.
Ένα παράδειγμα θα δώσω. Τα νησιά του Αιγαίου φέτος είχαν την ευτυχία να δεχθούν αρκετά κρουαζιερόπλοια. Κρουαζιερόπλοια τα οποία πήγαν, ήρθαν στην πατρίδα μας, λόγω του ότι η Αίγυπτος είναι κλειστή από τις αναταραχές που υπάρχουν, η Συρία το ίδιο, δηλαδή στο Ισραήλ κτλ., στην Βόρεια Αφρική. Σκεφτείτε εάν αυτό που λέμε εμείς γινόταν πραγματικότητα. Δηλαδή, εάν η Παραμεθόριος, η νησιωτική Ελλάδα, είχε φορολογικά κίνητρα τέξη του 3% και αν το κρουαζιερόπλοιο μπορούσε να έχει επιβάτες που δεν θα κατέβαιναν μόνο για να δουν στην ΚΟ τον Ιπποκράτη ή του θρησκευτικού τουρισμού να πάνε στην Παναγιά του Χάρου στους Λειψούς ή στην Πάτμο στο μοναστήρι. Καλά, αυτοί, άμα αλλά θα μπορούσαν στην να αφήσουν λεφτά. Θα βρουν και τους Φοίνικες φαγωμένους από το κόκκινο σκαμπάρι. Αφήστε τους Φοίνικες. Εκεί τα 10 εκατομμύρια δεν πήραν Φοίνικες. Το αποτέλεσμα λοιπόν είναι κίνητρα για να υπάρξουν περισσότερες επιχειρήσεις και να μπορούν να πληρώνουν μισθούς για να έχουν και πελάτες που θα έχουν τους μισθούς να συντηρήσουν τις επιχειρήσεις. Όλα είναι ένας κύκλος. Ο φαύλος κύκλος της ύφεσης γίνεται επειδή στεγνώσαμε την αγορά από χρήμα. Υπάρχει δυνατότητα εάν κάνουμε αυτό το οποίο έκανε οι Ηνωμένες Πολιτείες μετά το 2008. Τι έκαναν. Μετά από τη Lehman Brothers, κόψαν χρήμα και ρίξαν χρήμα στην αγορά. Ανακυκλώθηκε το χρήμα. Στην οικοδομή. Αυτή τη στιγμή δεν μπαίνει τούβλο. Γιατί δεν μπαίνει τούβλο. Γιατί είναι κατάρα πλέον αξιακίνητο. Εάν εδώ δώσεις τη δυνατότητα ο άλλος να χτίσει ακίνητο, να μπορεί να το μεταβιβάσει, να το πουλήσει, να επενδύσει στο ακίνητο, θα ξαναπάρει μπρος η οικοδομή. Μάλιστα. Όνομα και ερώτηση. Καραγιάννης Γιάννης λέγομαι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πάνω θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Αυτή τη στιγμή διάβαζα εχθές ότι υπάρχουν δημόσιοι υπάλληλοι στα Υπουργεία που παίρνουν 2.500. Έχουμε 600.000 δημοσίους υπαλλήλους. Λέω ένα νούμερο. Μπορεί να είναι παραπάνω. Είναι για παρακάτω πολύ. Πόσο? Είναι πολύ παρακάτω. 500. Λοιπόν, πάρε 500.000 στο δημόσιο τομέα και πάρε 500.000 από τον ιδιωτικό. Γιατί όλα γυρίζουν γύρω από τον ιδιωτικό τομέα. Το πώς θα δουλέψουμε εμείς τελικά. Πόσο κοστίζει το δημόσιο στις 500.000 στο δημόσιο τομέα και πόσο κοστίζει το ιδιωτικό. Το έχεις αναλογιστεί αυτό. Οι εργαζόμενοι. Οι εργαζόμενοι, ναι. Και συν τα υπόλοιπα του δημοσίου. Τα γύρω-γύρω. Είπε ο Αμβρόσιος σήμερα, δεν ξέρω αν το διάβασες, στο Defense το είδα, στο διαδίκτυο, 800.000 λέει στήχησε το γραφείο του Βενιζέλου και για ποια οικονομία μας μιλάει ο Βενιζέλος. Αδώνης Γεωργιάδης, με χαρτιά στο διαδίκτυο, δεν ξέρω αν είναι αληθινά, δύο ψύκτες νερού, 178.000. 192. Θέλω να μου πεις, σε παρακαλώ, πόσο είναι το κόστος του ενός τομέα και πόσο είναι του αλλού. Είναι άλλο το κόστος των εργαζόμενων. Και είναι άλλο το κόστος της δημόσιας διοίκησης. Δηλαδή, εάν ο κύριος Βενιζέλος, ως αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, η οποία διαχειρίζεται μια κρίση, επιθυμεί να κυκλοφορεί με μια κρατική BMW τεθωρακισμένη των 700.000 ευρώ, αυτό αποτελεί επιλογή της κυβέρνησης και του κυρίου Βενιζέλου. Εάν επιθυμούν να αγοράζουν ψύκτες 192.000 ευρώ, γιατί κάποιοι τους πουλάνε τους ψύκτες, αυτό είναι επιλογή της κυβέρνησης. Είναι άλλο το σημάζεμα στις δημόσιες δαπάνες σε αυτό. Είναι άλλο οι δημόσιοι υπάλληλοι και άλλο η εγκάθετη του δημοσίου. Εμείς τι λέμε. Κατάργηση όλων των μετακλητών. Και βεβαίως εκεί που χρειάζεται και είναι αναγκαίοι ιδίως επιστημονικοί σύμβουλοι, ναι, χρησιμοποίηση ουσιαστικά του προσωπικού του δημοσίου τομέα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να υπάρχουν ειδικοί και γενικοί γραμματείς στα Υπουργεία. Πάει κάποιος γενικός γραμματέας στο Υπουργείο. Και οι περισσότεροι δεν έχουν ιδέα και από το Υπουργείο ποιο είναι. Είναι διορισμένοι. Χρησιμοποίηση των δημοσίων υπαλλήλων. Σαν γενικών διευθυντών του δημοσίου όπως παλιά. Περιορισμός του κόστου του δημοσίου. Και από εκεί και πέρα εξορθολογισμός εκεί που υπάρχει ανάγκη να γίνει. Όμως, αν δούμε τα παραπάνω που λέμε. Ας σας πάρω ένα παράδειγμα. Πάντως και στο δικό σας πρόγραμμα για το δημόσιο μιλάτε και για κλείσιμο οργανισμών που δεν... Μα είναι ξεκάθαρο. Που δεν πραγματοποιούν κάποιο σημαντικό έργο. Εκεί που δεν... Και για συγχωνεύσεις. Βεβαίως. Και για αποκρατικοποιήσεις. Μα βεβαίως. Εκεί που χρειάζεται θα γίνουν. Δεν θα γίνει αποκρατικοποίηση τη ΔΕΗ. Όχι. Δεν θα γίνουν αποκρατικοποίησεις στις πολεμικές βιομηχανίες. Όχι. Πού θα γίνουν. Θα γίνουν αποκρατικοποίησεις. Γιατί το πού δεν θα γίνουν είναι εύκολο να το λέει κανείς. Να σας απαντήσω. Θα γίνουν αποκρατικοποίησεις εκείνους τους τομείς που ο ιδιωτικός φορέας μπορεί να λειτουργήσει πολύ καλύτερα από το δημόσιο φορέα. Δώστε ένα παράδειγμα. Η εκμετάλλευση. Ας πούμε, των ακινήτων του ελληνικού δημοσίου. Δεν έχει κανένα λόγο να το κάνει το ΤΑΙΠΕΔ. Γι' αυτό μιλάμε για την τράπεζα
τη νέα τράπεζα επενδύσεων κατά τα πρότυπα της Γερμανίας, το μόνο που αναφέρουμε τη Γερμανία μέσα. Αν αυτή τη στιγμή δοθεί η δυνατότητα να τιτλοποιηθούν το δημοσίευμα, να ξεπουληθεί, να χρησιμοποιηθεί, υπάρχει δυνατότητα να γίνουν εγκαταστάσεις τουριστικές. Τουριστικές εγκαταστάσεις όμως με προϋποθέσεις. Εμείς τι λέμε? Πάτε να κάνετε επενδύσεις στα νησιά της Παραμεθωρίου. Θα σας δώσουμε αφορολόγητο καθεστώς για τα επόμενα 5 χρόνια. Αλλά θα καταθέσετε πρόγραμμα απασχόλησης τουλάχιστον των εργαζομένων αυτών που προβλέπει το συγκεκριμένο σχέδιο. Δεν υπάρχει λοιπόν θέμα σε σχέση με τις αποκρατικοποίησεις εκεί που πρέπει να γίνουν, αλλά στην ελληνική βιομηχανία όπλων, όταν έχει αυτή τη στιγμή συμβόλαιο η ΕΒΟ Πατρών για να παράξει συγκεκριμένο υλικό για την Ινδία, 2,5 δισεκατομμυρίων, και δεν την πραγματοποιεί, γιατί πρέπει να την ξεπουλήσουν στη γερμανική προμηθεύτρια εταιρεία, αυτό δεν είναι αποκρατικοποίηση, αυτό ξεπούλημα. Δεν μπορεί να πουληθούν τίποτα που αφορούν τη δημόσια υγεία και ασφάλεια. Η ΕΙΔΑΠ, η ΕΙΑΘ. Και να σας πω και κάτι. Έχουμε τεράστιες δυνατότητες όσον αφορά, παραδείγματος χάρη, τη συμμετοχή του κράτους με επενδύσεις που θα γίνουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την ακτοπλοεία, ας πούμε. Εγώ σας λέω να πάρουμε το κράτος, τις επενδύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να φτιάξει καράβια το κράτος και να δοθούν προς εκμετάλλευση οι ιδιώτες. Αλλά να υπάρχει ουσιαστικά το τίμημα το οποίο πληρώνει για τα διόδια στη στεριανή Ελλάδα σαν ανταποδοτικότητα στον νησιώτη που πρέπει να επικοινωνεί με το κέντρο. Βεβαίως και στον ιδιωτικό τομέα λέμε ναι, αλλά εκεί που πρέπει, χωρίς αυτό να επηρεάζει τη ζωή των πολιτών. Ελάτε. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Μιστακίδης Βασίλης ονομάζομαι, είμαι τεχνικός ηλεκτρονικών υπολογιστών. Είμαι πατέρας ενός παιδιού και εντός 24 ωρών και του δεύτερου. Με το καλό. Με το καλό. Να είστε καλά. Αγόρι, κορίτσι περιμένω. Κορίτσι. Έχω το γιο, τώρα περιμένω την κόρη. Αλλάζει το πράγμα. Ναι, ναι, αυτό σας το λέω εκ πείρας. Μετά από 4 γιους απέκτησα κόρη. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω το κατά πόσο εφαρμόσιμο είναι το πρόγραμμα των ανεξάρτητων Ελλήνων και το πόσο ρεαλιστικό είναι, με ποια βάση όμως. Με όλα αυτά τα συμφέροντα που υπάρχουν γύρω μας, τα οποία μας στέλνουν υποχείριά τους, αυτό είναι δεδομένο, αυτό αποδεικνύει η κατάσταση, και εσείς έρχεστε σε τόσο μεγάλη κόντρα μαζί τους, που δεν ξέρω αν θα σας αφήσουν σε ησυχία. Δίνω ένα παράδειγμα του Κώστα του Καραμαλή που άσκησε εθνική πολιτική, Μπουργκάς Αλεξανδρούπολης, Άουστριμ, Κόσκο, και φτάσαμε σε ένα σημείο να δημοσιοποιηθεί το Πυθία 1, το σχέδιο δολοφονίας. Δεν ξέρω αν θα υπάρχει τόσο δυναμικά έτσι όπως θα λέτε το Πυθία 2 στην πορεία. Δεν γνωρίζω κατά πόσο θα μας αφήσουν να εφαρμόσουμε τα σχέδιά μας. Ίσως είναι επικίνδυνοι. Δεν ξέρω. Είστε του κόμματος εσείς? Όχι, όχι. Α, γιατί το λέω γενικά. Μιλάτε σε πρώτο πληθυντικό. Λοιπόν, υπάρχει σεναριολογία γενικά, βέβαια. Γενικά το λέτε, αλλά σε πρώτο πληθυντικό. Ναι. Υπάρχει σεναριολογία βέβαια, σήμερα το διάβασα, η πηγή είναι το aefemerida.gr, ότι ο Καραμαλής δεν θα δεχτεί νέα μέτρα και ίσως κάποιοι θέλουν την επιστροφή του. Η επιστροφή του Κώστα Καραμαλή, σαν αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, θα σημάνει και τη συνεργασία σας, γιατί από ό,τι γνωρίζουμε υπάρχει μια φιλία, μια σχέση, μια καλή σχέση μεταξύ σας. Θα υπάρξει συνεργασία σε επιστροφή Καραμαλή? Υπάρχει καταρχήν ένα σεβασμός και μια εκτίμηση. Και θεωρώ ότι πράγματι ο Καραμαλής ανετράπη, διότι τόλμησε, ιδίως στο θέμα της Θράκης, να ορίζει νέους ενεργειακούς δρόμους. Και πράγματι πολεμήθηκε σκληρά. Βλέπουμε απίστευτα πράγματα. Βλέπουμε να βγαίνει σε εκπομπή προχθές και να λένε ότι δεν υπήρχε το βατοπέδι, διότι ουσιαστικά υπήρχαν τίτλοι από παλιότερα. Ναι, θα τα βάλουμε τα συμφέροντα. Δεν είναι μόνοι τους οι Τροϊκανοί. Οι Τροϊκανοί αυτή τη στιγμή έχουν σαν συνεργούς εδώ στη χώρα κάποιους, δεν είναι όλοι, δεν είναι όλο το κεφάλαιο κατακριτέο. Υπάρχει υγιές κεφάλαιο και υπάρχουν και υγιείς επιχειρηματίες, πολλοί. Υπάρχουν όμως και εκείνοι οι οποίοι είναι κρατικοδίαιτοι, συναλλάζονται με το δημόσιο, ελέγχουν πολλά μέσα ενημέρωσης, κάποιοι από αυτούς, μέσω διαφημίσεων ή μέσω ιδιοκτησίας ή μέσω τρίτου, και οι οποίοι έχουν μάθει, είναι αυτοί που είπε ο Καραμαλής, οι ταβατζίδες. Αυτοί οι ταβατζίδες δεν έχουν κανένα ρόλο και μόνο τύχη το στο είπε αύριο. Όμως, μόνο το είπε. Εντάξει. Μόνο το είπε. Μόνο το είπε, αλλά τον πολεμήσαν σκληρά. Δεν ξέρω τι έγινε με το Πυθία 1. Όχι, εγώ δεν αναφέρομαι στον πόλεμο που δέχθηκε, αλλά στον πόλεμο που δεν έκανε. Πιθανώς και γι' αυτό και αυτό το πλήρωσε. Εγώ θα σας πω λοιπόν ότι ναι, είμαι αποφασισμένος και είμαστε αποφασισμένοι ανεξάρτητοι Έλληνες να συγκρουστούμε μαζί τους. Αυτό μπορεί να σημαίνει
αρκετές παράπλευρες απώλειες. Εάν όμως στην πολιτική δεν αποφασίζεις ότι έδωσες έναν όρκο και θα πας μέχρι το τέλος, τότε θα πρέπει να αφήσουμε την πατρίδα μας και να την εγκαταλείψουμε σε αυτούς. Αποφασίσαμε ότι πρέπει να προχωρήσουμε. Μία δύναμη υπάρχει μόνο για έναν πολιτικό όταν αποφασίσει να συγκρουστεί με όλους αυτούς. Η δύναμη του ελληνικού λαού. Κανείς από αυτούς δεν είναι πιο ισχυρός από τον ελληνικό λαό. Πάντως το ερώτημα και δεν αυτό... απαντήθηκε. Το ερώτημα δεν απαντήθηκε. Για ποιο εννοείται. Σε ενδεχόμενη πολιτική επιστροφή του Καραμαλή, αν θα συνεργαστείτε. Σας απαντώ ευθέως. Ο ίδιος ο πρώην Πρωθυπουργός έχει δηλώσει και δημοσίως και ιδιωτικά ότι δεν θα επιστρέψει. Δεν τον ενδιαφέρει ενεργός πολιτική. Εξάλλου, να επιστρέψει πού. Αυτό είναι λίγο. Να επιστρέψει. Η ιστορία. Να επιστρέψει σε ένα κόμμα. Η ιστορία της οικογένειάς του. Ναι. Δείχνει ότι αυτό είναι λίγο τραβάτε με κι ας κλαίω. Ναι, αλλά προσέξτε να δείτε. Δεν επέστρεψε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής στην ΕΡΕ. Έκανε τη Νέα Δημοκρατία. Τι σχέση έχει. Το αποτέλεσμα. Έχει σχέση ότι αυτή τη στιγμή. Είναι το θέμα. Δεν μπορεί να συνυπάρξει ο πρώην Πρωθυπουργός, και αυτό σας το λέω όχι από πληροφόρηση που έχω ο ίδιος, από πολιτική, από πολιτιστικό αίσθηκτο, και να συνυπάρξει με ανθρώπους οι οποίοι ήταν στο τιμόνι της ΕΠΕΝ. Δεν μπορεί ένας Καραμαλής να βρεθεί με τον αρχηγό της νεολαίας της ΕΠΕΝ που διαδέχθηκε τον Νίκο Μιχαλολιάκο, τον κύριο Βορύδη. Δεν μπορεί να συνυπάρξει με αυτόν που πήγε στο δικαστήριο να υποστηρίξει τον Κωνσταντίνο Πλεύρη σε μήνυση που του κάναν διεθνείς οργανισμοί για βιβλίο το οποίο συνέγραψε και έλεγε να ψήσουμε τους Εβραίους στο φούρνο. Δεν μπορεί να συνυπάρξει με τον Φαΐλο Κρανιδιώτη, ούτε με τον Χρήστιανο Λαζαρίδη. Σας λέω ότι η Νέα Δημοκρατία, λυπάμαι και εγώ γι' αυτό, γιατί πάντως 21 χρόνια πέρασε εκεί, τελείωσε. Κύριε Πρόεδρε, πέθανε, δεν υπάρχει πια. Το δεν μπορεί να συνυπάρξει θα είχε νόημα αν δεν συνυπήρχε. Συνυπάρχει. Δεν συνυπάρχει. Νομίζω ότι και η σιωπή του. Πώς το λέτε αυτό. Η σιωπή του. Στηρίζει απόλυτα όλες τις επιλογές. Και γι' αυτό μέχρι λυπάμαι. Τώρα του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας. Και γι' αυτό λυπάμαι. Και είναι θλιβερό να βλέπει κανείς μέσα μπροστά στα μάτια του το κόμμα το οποίο υπήρξε κάποια στιγμή καπετάνιος να ψηφίζει υπέρ του Στουρνάρα και του Γεωργίου και κατά της δικής του κυβέρνησης. Έχει ευθύνη εκείνος βέβαια. Έτσι, για να λέμε τα σίκα σίκα και τις κάτι σκάφη. Μικρή διακοπή. Εσείς θα κάνετε την ερώτηση επιστρέφοντας. Σε 2-3 λεπτά είμαστε μαζί για να μπούμε σε ένα τελευταίο κύκλο ερωτήσεων. Όλη η μαγεία της φύσης σε ένα μπουκάλι. Φυσικό μεταλλικό νερό Βίκος. Απ' την πηγή και απ' την καρδιά. Νητσιακός. 40 χρόνια στα Γιάννενα με σεβασμό στην παράδοση. Υγιεινά κοτόπουλα με μεράκι στην παραγωγή. Σήμερα η εταιρεία Νητσιακός φέρει στο πιάτο σας ελληνική γαλοπούλα και κουνέλι. Η ποιότητα είναι υποχρέωσή μας. Νητσιακός. Ό,τι καλύτερο. Και τι κάνεις? Πούσκα σε μετάφραση. Στα ρώσικα και χρειάζομαι βοήθεια. Μια μεταφρασούλα είναι. Τον σλιόμ ολίφκε θρόμπα, ντα. Σέλβι έξπορτ εις Γκρέση, Μασκβό. Εντάξει, ευχαριστώ Βαγγέλη, άντε γεια. Ψυχούλα Βαγγελάκης. Τώρα δεν θα σταματάς να μιλάς με τους συνεργάτες σου. Γιατί με τα νέα προγράμματα OTE Business Double Play έχεις απεριόριστες κλήσεις προς ενδοητερικά κινητά και σταθερά. Έως 500 λεπτά προς εθνικά κινητά και business internet με ταχύτητες έως 50 Mbps. Μόνο από 34 ευρώ το μήνα. Γιατί η επιθυμία σου για οικονομία στην επιχείρησή σου είναι για μας έμπνευση. OTE. Μαζί είμαστε ένα. Ένας υπέροχος κόσμος διασκέδασης και ψυχαγωγίας σας περιμένει στο Regency Casino Θεσσαλονίκη. 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, το Regency Casino Θεσσαλονίκη προσφέρει τα καλύτερα παιχνίδια με τις αυστηρότερες διεθνείς προδιαγραφές. Ζήστε τη μαγεία του παιχνιδιού στα 910 slot machines και τα 74 τραπέζια ρουλέτας, blackjack και punto banco. Για μια πιο ξεχωριστή εμπειρία, λειτουργεί και η ειδική αίθουσα VIP, το Club Regency. Παρακολουθήστε τα πιο εντυπωσιακά θεάματα στο Θέατρο Βεργίνα. Απολαύστε απεριόριστο γεύμα στο εστιατόριο Λατεράς και μια μοναδική γκουρμέ εμπειρία στο πολυβραβευμένο με χρυσούς κούφους εστιατόριο Alfredo's Grand Dining Restaurant. Regency Casino Θεσσαλονίκη.
Ο απόλυτος προορισμός διασκέδασης και ψυχαγωγίας. Την Κυριακή με τη Real News. Εκπτωτικό κουπόνι 5 ευρώ για αγορές στα ΑΒ Βασιλόπουλος. Μαζί. Που για σένα τα ζεϊμπέκικα του Γιάννη Πλούταρχου σε δύο συλλεκτικά CD. Υπήρχαν λόγοι που για σένα ναι, δεν κράτησα. Και Ζήτα, το best seller του Βασίλη Βασιλικού για την υπόθεση Λαμπράκη. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Από τότε που χώρισα με την Ελενίτσα και βγήκα στην τηλεόραση, ζω καθημερινά την αγάπη του κόσμου. Τις προάλλες με σταματάει ένας τύπος και μου λέει: Θανάση, είμαι χάλια. Πονάει ο κόσμος. Η γυναίκα μου λείπει συνέχεια από το σπίτι. Λες να. Τηλεοράσεις, ίντερνετ, τέτοια έχεις. Μα βάλε να βλέπει εκεί πέρα η γυναίκα τις ματσάρες της. Να έχει τα ίντερνετ της. Να παίρνει τη μανούλα της. Τώρα, πριν τα βάλει ο κουμπάρος. Τώρα όλοι θα βάλουν ο T-Double Play και ο T-TV. Απόκτησε και εσύ ο T-Double Play και ο T-TV μόνο από 38,80 το μήνα. Γιατί η επιθυμία σου για επικοινωνία και διασκέδαση στο σπίτι είναι για μας έμπνευση. Ο T. Μαζί είμαστε ένα. Για τον καθένα, ελευθερία σημαίνει κάτι διαφορετικό. Για εμάς την Τράπεζα Πειραιώς σημαίνει να έχεις και το κεφάλαιο σου ελεύθερο και υψηλές αποδόσεις με την προθεσμιακή κατάθεση «Απόδοση και Ελευθερία». Με τη σιγουριά της Τράπεζας Πειραιώς. Τράπεζα Πειραιώς. Σταθερή γιατί κινείται. Από τότε που χώρισα με την Ελενίτσα και βγήκα στην τηλεόραση, ζω καθημερινά την αγάπη του κόσμου. Τις προάλλες με σταματάει ένας τύπος και μου λέει: Θανάση, είμαι χάλια. Πονάει ο κόσμος. Η γυναίκα μου λείπει συνέχεια από το σπίτι. Λες να. Τηλεοράσεις, ίντερνετ, τέτοια έχεις. Μα βάλε να βλέπει εκεί πέρα η γυναίκα τις ματσάρες της. Να έχει τα ίντερνετ της. Να παίρνει τη μανούλα της. Τώρα, πριν τα βάλει ο κουμπάρος. Τώρα όλοι θα βάλουν ο T-Double Play και ο T-TV. Απόκτησε και εσύ ο T-Double Play και ο T-TV μόνο από 38,80 το μήνα. Γιατί η επιθυμία σου για επικοινωνία και διασκέδαση στο σπίτι είναι για μας έμπνευση. Ο T. Μαζί είμαστε ένα. NowDoctor.gr. Δωρεάν αναζήτηση γιατρού με ένα κλικ από την οθόνη του υπολογιστή σας. Με το NowDoctor η διαδικασία αναζήτησης ιατρικού ραντεβού δεν κοστίζει τίποτα και ολοκληρώνεται σε λίγα μόλις λεπτά. Εάν είστε ασθενείς, μπορείτε πλέον να αναζητήσετε το γιατρό σας και να κλείσετε δωρεάν ραντεβού με βάση τη γεωγραφική περιοχή, την ιατρική ειδικότητα και το ασφαλιστικό σας ταμείο. Εάν είστε γιατρός, το NowDoctor θα σας βοηθήσει να βρείτε νέους ασθενείς μέσα από το ίντερνετ, ενώ ταυτόχρονα θα σας προβάλλει αποτελεσματικά στο διαδίκτυο και τα νέα μέσα κοινωνικής δικτύωσης προσεγγίζοντας ένα νέο κοινό. Μπείτε τώρα στο www.nowdoctor.gr και γραφτείτε στο μεγαλύτερο πανελλαδικό δίκτυο για δωρεάν αναζήτηση ιατρικών ραντεβού. Nowdoctor.gr. Ο νέος τρόπος να βρεις ιατρό δωρεάν. www.nowdoctor.gr. Να σας πω ότι στη διάρκεια των διαφημίσεων επικοινώνησε μαζί μας ο Υπουργός Υγείας, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, ο οποίος μας είπε πρώτον ότι δεν πρόκειται για ψύκτες όπως τους εννοούμε, πρόκειται για δύο κεντρικές ψυκτικές μονάδες του Υπουργείου Υγείας. Δεύτερον, ότι δεν έχουν παραγγελθεί, εκτιμάται ότι το ποσό θα είναι αυτό. Και τρίτον, ότι θα γίνει διαγωνισμός και επομένως, με βάση τους κανόνες και τους όρους της αγοράς, θα προμηθευτεί το Υπουργείο Υγείας τα συγκεκριμένα μηχανήματα. Το όνομά σας και την ερώτησή σας. Καλησπέρα Πρόεδρε, ονομάζομαι Δημοσθένης Πατρώνας και είμαι επιχειρηματίας. Στέκομαι λιγάκι σε αυτό το θέμα ψύκτες. Θέλω να συμπληρώσω, Νίκο, καλό θα ήταν κάποια στιγμή το ελληνικό δημόσιο, όταν κάνει αυτούς τους διαγωνισμούς, να πρημοδοτεί και τις ελληνικές βιομηχανίες, οι οποίες προσπαθούν να ανταγωνιστούν τα μεγαθύρια τις πολυεθνικές που είναι εδώ πέρα στην Ελλάδα. Και με αυτήν την προσπάθεια που κάνουν, έχουν ανάγκη τη στήριξη του ελληνικού δημοσίου. Μάλιστα. Και χωρίς να έχουν τη χρηματοδότηση. Σαφώς χωρίς να έχουν την χρηματοδότηση. Γιατί αυτό που λέτε είναι πολύ σημαντικό. Και έχοντας μεγάλο δανεισμό σε τράπεζες. Πάει μια βιοτεχνία που παράγει. Συγγνώμη, γι' αυτό, συγγνώμη, θα σας διακόψω μισό δευτερόλεπτο. Πάει μια μικρή βιοτεχνία που παράγει μετασχηματιστές. Να συμμετέχει σε ένα διαγωνισμό
που τους παράγει εδώ στην Ελλάδα. Και πρέπει να καταθέσει εγγυητική επιστολή, η οποία είναι δυσανάλογη των οικονομικών της δυνατοτήτων. Από την τράπεζα δεν υπάρχει χρηματοδότηση. Αποτέλεσμα. Πάει η πολυεθνική, η οποία αγοράζει τους μετασχηματιστές για ένα κομμάτι ψωμί από την ελληνική εταιρεία. Και τελικά το ελληνικό δημόσιο πληρώνει παραπάνω. Και είναι επίσης, νομίζω, πάρα πολύ συνηθισμένο να βλέπουμε φωτογραφικές προκηρύξεις διαγωνισμών, προκειμένου να έρθει ο συγκεκριμένος και να κερδίσει. Ακριβώς. Νομίζω το έχετε δει, Πρόεδρε, πάρα πολλές φορές. Σε όλα. Γι' αυτό λέμε προμήθειες σε κεντρικό επίπεδο, δηλαδή στον τομέα της υγείας, ας πούμε. Προμήθειες, δεν μπορεί να προμηθεύεται το κάθε νοσοκομείο ξεχωριστά καθετήρες ή υλικά ιατρικά. Κεντρική υπηρεσία. Και γίνεται. Δεν έχει γίνει. Όχι. Ακόμα όχι. Υπάρχει διαγωνισμός στο κάθε νοσοκομείο και δυστυχώς υπάρχουν όλα αυτά τα σκάνδαλα. Μάλιστα. Και βλέπουμε να πληρώνεται ένα ανταλλακτικό, το οποίο μπαίνει στο γόνατο ιατρικό ανταλλακτικό για 1.500 ευρώ και η τιμή του έξω είναι 40-50. Ελάτε. Να πάμε στο ερώτημα. Επειδή προηγουμένως ακούστηκε η λέξη λιντσάρισμα εδώ πέρα μέσα, καταρχήν να πούμε ότι στις υγιείς δημοκρατίες δεν υπάρχουν πρετοριανοί οι οποίοι να φυλάγουν τις κυβερνήσεις και τα κοινοβούλια με τον τρόπο που γίνεται εδώ στην Ελλάδα. Απόδειξη ότι οι άνθρωποι αυτοί φοβούνται το λιντσάρισμα, το φοβόντουσαν πριν ακόμη φτάσουν να πάρουν τα μέτρα τα οποία έχουν πάρει. Έτσι λοιπόν δημιουργήθηκε η ανάγκη στο πολιτικό φάσμα και δημιουργήθηκαν οι ανεξάρτητοι Έλληνες, συγχαρητήρια γι' αυτό, που όμως η ελληνική θα κοινωνία τους αγκάλιασε. Θα σας πάρω το λόγο. Δεν θα συνεχίσετε. Δεν θα συνεχίσετε. Όχι. Δεν θα συνεχίσετε. Μα δεν ξέρετε. Σας είπα από την αρχή της εκπομπής. Μα δεν ξέρετε. Σας είπα από την αρχή της εκπομπής. Παρακάλεσα όλους σας. Παρακάλεσα όλους σας. Δεν βρισκόμαστε εδώ για να κάνουμε αβάντα σε κανένα προσκεκλημένο. Μα τι κάνετε όταν του λέτε συγχαρητήρια. Τι κάνετε όταν του λέτε συγχαρητήρια. Με συγχωρείτε πολύ. Είστε οι ίδιοι. Είστε οι ίδιοι που στέλνετε μηνύματα για να πείτε στους δημοσιογράφους ότι δεν κάνουν τη δουλειά τους και δεν είναι αυστηροί. Και έρχεστε εδώ και τους χαϊδεύετε. Με συγχωρείτε. Δεν θα το κάνετε. Αρκούν τα συγχαρητήρια. Ελάτε. Θέλετε να συγχαρείτε κάποιον. Ερώτηση έχετε. Ελάτε. Καλησπέρα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Είναι απαράδεκτο αυτό. Είναι απαράδεκτο αυτό. Δεν θα έπρεπε από τη στιγμή που είστε οπαδοί του κόμματος του να είστε εδώ. Τότε για ποιο λόγο τον συγχαίρετε. Μα δεν είμαι πάντως. Για ποιο λόγο τον συγχαίρετε. Ελάτε, κάντε ερώτηση. Μιλήσατε πέντε λεπτά για να του κάνετε μία πάσα και να του πείτε συγχαρητήρια. Έχετε ερώτηση. Βεβαίως. Κάντε την, παρακαλώ. Όταν λοιπόν οι ανεξάρτητοι Έλληνες είχαν 12% στις πρώτες δημοσκοπήσεις, σήμερα έχουν φτάσει να χαροπαλεύουν μαζί με το Πασόκ. Εντάξει, στα ίδια ποσοστά. Τι τον συγχαίρεις λοιπόν. Για την δημιουργία που έφερε ένα νέο πολιτικό φορέα. Αυτό και μόνο. Ωραία. Από εκεί και μετά όμως, ενώ η ελληνική κοινωνία αγκάλιασε το κίνημα των ανεξαρτήτων Ελλήνων, έδειξε τη δίψα της για ένα καινούριο πολιτικό φορέα, εσείς για κάποιο λόγο το μαγαζί δεν πηγαίνει καλά. Αυτό είναι το ερώτημα. Αυτό είναι, ερώτημα. Αυτό είναι το ερώτημα. Αυτό και θέλω να ερώτημα. Πω το εξής. Προσωπικά εσείς θα κάνετε κάποια αυτοκριτική γι' αυτό. Το συνέδριο γιατί καθυστέρησε τόσο πολύ να γίνει. Γιατί φτάσαμε στο σημείο σήμερα να έχουν φύγει τόσα στελέχη. Δεν μιλάω για τον κύριο Μαρκόπουλο και τον κύριο Μανώλη, αυτούς δεν τους πιάνω. Μην του πεις πάλι συγχαρητήρια κλείνοντας. Άσε, με έχεις κάνει μα και έκανες τρέμω. Λάθος. Με έχεις κάνει και τρέμω. Μα έκανες λάθος. Έκανες ένα πρόλογο. Πάταξον δε. Άκουσον μεν πάταξον. Έλα, Πρόεδρε. Απάντηση. Η ερώτηση είναι πολύ καλή. Βεβαίως γίνανε λάθη. Και αναλαμβάνω και εγώ τα λάθη τα οποία έκανα διότι δεν είχα εμπειρία. Θα σας πω δε ότι. Πρόεδρε, εγώ... αφήστε το μέα κούλπα. Ποια ήταν τα λάθη. Είστε έμπειρος πολιτικός. Πολλά χρόνια πολιτικός. Είναι άλλο να είσαι πολιτικός και να είσαι βουλευτής και άλλο να είσαι αρχηγός ενός κόμματος. Είναι πολύ διαφορετικό. Την Βουλή τη γνωρίζω. Το στήσιμο ενός μηχανισμού κινηματικού ή κομματικού δεν το γνώριζα. Θα σας πω κάτι. Εγώ στη Νέα Δημοκρατία, σαν βουλευτούσα χρόνια, δεν είχα πάει ποτέ σε Κεντρική Επιτροπή. Ποτέ. Διότι αυτούς τους κομματικούς, αν θέλει, μηχανισμούς. Δεν τους γνώριζα. Και πληρώσαμε ακριβά οι ανεξάρτητοι Έλληνες το ότι μπήκανε στους ανεξάρτητους Έλληνες επαγγελματίες της πολιτικής. Κομματικοί επαγγελματίες. Και γίνανε λάθη και στο συνέδριο. Αφανιστήκαν με ομάδες να κάνουν εκλογές, να επηρεάσουν, να κάνουν, να δείξουν. Όμως υπάρχει και ένα άλλο, το οποίο πρέπει να το επισημάνουμε. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες αποκλειστήκαμε από τη χρηματοδότηση. Πάντως μέχρι τώρα δεν ακούσαμε ένα δικό σας λάθος. Είπατε έκανα λάθη το λάθος είναι και μας λέτε στη συνέχεια τα λάθη των άλλων. Το δέχτηκα να μπουν αυτοί οι άνθρωποι μέσα.
οι επαγγελματίες της πολιτικής δεν απευλήθησαν, διότι είχαμε πει στην αρχή δεν διαγράφουμε κανέναν, με αποτέλεσμα και στο συνέδριο να δημιουργηθούν τις λειτουργίες. Και τελικά αυτοί να είναι εκείνοι που τελικά αποχωρούν για να πάνε σε ένα άλλο μαγαζί. Γιατί βλέπουν ότι δεν τους παίρνουν σαν ανεξάρτητους Έλληνες. Όμως, θα σας πω ότι δεχτήκαμε πόλεμο. Το 2012, οι ανεξάρτητοι Έλληνες για 6 μήνες λειτουργίας μας, από τις εκλογές δηλαδή του Μαΐου μέχρι το Δεκέμβριο, δεν πήραμε ούτε ένα ευρώ. Πήραμε μόνο για τις εκλογές. Την κρατική επιχορήγηση, με νόμο ο κύριος Βενιζέλος και ο κύριος Σαμαράς, την έδωσαν στους εαυτούς τους. Δηλαδή είπαν ότι για το 2012 θα λειτουργήσουν όχι με το ποσοστό που ο ελληνικός λαός έδωσε στις εκλογές, αλλά με το ποσοστά που είχαν τα κόμματα την 1η-1η του 2012. Πήρε το ποσοστό δηλαδή του 35% το ΠΑΣΟΚ, για να καταλάβετε. Δεύτερον, το 2013 η χρηματοδότηση που έπρεπε να πάρουμε τον Ιούνιο ακόμα δεν έχει μπει. Αποτέλεσμα, δεν είχαμε να νοικιάσουμε τα γραφεία. Εκ των ενόντων, μαζεύαμε μεταξύ μας χρήματα και τώρα μπορέσαμε να νοικιάσουμε τα γραφεία. Είναι απλήρωτα 2 μήνες. Γιατί δεν μας έχουν δώσει τα χρήματα. Οικονομικό αποκλεισμό, μηντιακό αποκλεισμό, μία εφημερίδα καθημερινή, δεν υπάρχει που είναι κατά του μνημονίου. Οι περισσότερες εφημερίδες, η πλειοψηφία των εφημερίδων, όλες τα πόσο να πω, που είναι σε καθημερινή βάση, δεν μιλάω για τις κυριακάτικες και τις εβδομαδιαίες, είναι όλες οι εφημερίδες που υπηρετούν είτε το ΠΑΣΟΚ είτε τη Νέα Δημοκρατία. Με αποτέλεσμα. Όχι, υπάρχουν και καθημερινές εφημερίδες. Από τη στιγμή που υπάρχει το διαδίκτυο. Από τη στιγμή η εφημερίδα των συντακτών, η Δημοκρατία, η Ελευθεροτυπία. Σας λέω λοιπόν υπάρχουν ότι εφημερίδες. Και αυτές οι εφημερίδες μέχρι τώρα δεν μας φιλοξενούν. Πολλές φορές δηλαδή οι ανακοινώσεις οι οποίες βγαίνουν επίσημες, κύριε Χατζηνικολάου, σας διαβεβαιώ ότι δεν μπαίνουν ούτε στα διεκτερεύοντα φαρμακεία. Πρόεδρε, από τη στιγμή που υπάρχει το διαδίκτυο και το κόμμα ιδρύθηκε μέσα από το διαδίκτυο, γεννήθηκε από εκεί, δεν νομίζω ότι στέκει αυτή η δικαιολογία. Όχι. Η ευθύνη σας είναι τεράστια, διότι ανήκετε στην πατριωτική δεξιά, σε έναν χώρο Όχι. που είναι μεταξύ της Νέας Δημοκρατίας και της Χρυσής Αυγής, και αυτή τη στιγμή βλέπουμε μια Χρυσή Αυγή. Όχι, δεν είμαστε εκεί. Μην μας κατατάσσετε. Παρακαλώ. Εκεί. Όχι, όχι, όχι. Παρακαλώ. Είστε πιο δεξιά από τη Νέα Δημοκρατία, προφανώς. Όχι, όχι, όχι. Δεν όχι. είστε ακροδεξιά σε καμιά περίπτωση. Αλλά είστε πιο δεξιά από τη Νέα Δημοκρατία. Είναι λάθος. Και βλέπουμε μία Χρυσή Αυγή η οποία έχει αυτά που έχει στις δημοσκοπήσεις και οι ανεξάρτητοι Έλληνες να είναι σε αυτά τα ποσοστά που είναι. Λοιπόν, απάντηση. Δεν είμαστε εκεί. Δεν είμαστε δεξιότερα της Νέας Δημοκρατίας. Και σας το λέω αυτό διότι στελέχη μας όπως ο Δημαράς ή ο Μαριάς ή ο Αβραμίδης δεν μπορεί να τους κατατάξει δεξιότερα της Νέας Δημοκρατίας. Εμείς είμαστε στον κεντρό χώρο, στον πατριωτικό κεντρό χώρο. Υπάρχουν στελέχη που προέρχονται από τη Νέα Δημοκρατία, υπάρχουν στελέχη που προέρχονται από το ΠΑΣΟΚ. Υπάρχουν στελέχη που προέρχονται από την αριστερά. Υπάρχουν στελέχη που δεν προέρχονται πουθενά. Μη μας κατατάσσετε εκεί πέρα. Αυτό είναι το λάθος που κάνανε και εκείνοι που αποχωρήσανε. Μας κατατάξανε εκεί. Θέλανε να πάμε λίγο πιο δεξιά από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν θα πάμε. Πατριωτικές θέσεις ναι, αλλά δεξιότερα της Νέας Δημοκρατίας και δε της Νέας Δημοκρατίας. Του Προέδρου της ΕΠΕΝ. Όχι. Ποτέ. Ελάτε, στο μεσαίο χώρο. Στο κεντρό χώρο. Και θα παλέψουμε να διορθώσουμε τα λάθη που έχουν γίνει. Με διαδικασίες όμως άμεσης δημοκρατίας. Θα γίνουν λαϊκές συνελεύσεις για να επιλέξουμε τους δημάρχους και περιφερειάρχες. Δεν θα πέσουμε στην παγίδα του να γίνουμε κόμμα της μεταπολίτευσης. Και ας το πληρώσουμε. Ελάτε. Καλησπέρα. Με λένε Ρουμελιώδη Τάσο. Είμαι παντρεμένος. Έχω 2 παιδάκια. Οι πολιτικοί αυτής της χώρας έχουν καταστρέψει τη ζωή μου και προφανώς και τον παιδιό μου και θα ήθελα να μάθω αν θα τιμωρηθεί κάποιος και με ποιο τρόπο. Με προανακριτικές τσίρκο όπως γίνεται μέχρι τώρα ή αν έχετε σκεφτεί κάποιο άλλο τρόπο τον οποίο θα τιμωρηθούν. Σας ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν θα σας πω ότι εγώ δεν πιστεύω στις προανακριτικές. Παρότι οι προανακριτικές ήταν το μόνο μέσο για να παρακάμψουμε το νόμο περί ευθύνης υπουργών. Για ποιο λόγο πλήρωσαν αυτοί που βρίσκονται προφυλακισμένοι, δηλαδή ο Τσοχαντζόπουλος ουσιαστικά. Διότι ενεργοποιήθηκε η Διεθνή Σύμβαση για το Ξέπλυμα Χρήματος για τη σύσταση Διεθνούς Οργανωμένης Εγκληματικής Ομάδας. Θα σας θυμίσω ότι όταν ξεκίνησα τα υποβρύχια και πάλευα τον Τσοχαντζόπουλο, έτρωγα μηνύσεις και αγωγές. Μου είχε κάνει αγωγή και ο Τσουκάτος. Έφαγα αγωγή από όλη την οικογένεια Πανδρέου. Υπάρχει τρόπο από τη δικαιοσύνη. Όμως πρέπει άμεσα να καταργηθεί το άρθρο του Συντάγματος περί προστασίας και το νόμος περί ευθύνης υπουργών και κάθε ασυλία. Πρέπει ο πολιτικός να αποδίδει στη δικαιοσύνη όπως απλός πολίτης. Μετά, συγκαλύψεις που γίνονται, όπως ανέφερα προηγουμένως, με τα υποβρύχια και την τροπολογία Βενιζέλου,
για την απαλλαγή των Γερμανών, που έχει να κάνει με προμηθευτές, έχει να κάνει με αντισταθμιστικά ωφελήματα, έχει να κάνει με μιζαδόρους πολιτικούς, θα πρέπει να πηγαίνουν στη δικαιοσύνη και για μας αναδρομικά να μην υπάρχει παραγραφή. Ξεκάθαρα. Όπως επίσης πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει πολύ υλικό και έχει δικαιοσύνη τα όπλα να στείλει αυτούς οι οποίοι έχουν ουσιαστικά βάλει το δάχτυλο μέσα στο μέλι. Από εδώ και πέρα δεν θα χαριστεί καμία ευθύνη που αφορά το παρελθόν με τρόπο ουσιαστικά νόμιμο και συνταγματικό. Και από εδώ και πέρα πιστεύω ότι πρέπει να θεσμοθετηθεί η δίμευση της περιουσίας του δημοσίου λειτουργού όταν συλλαμβάνεται να παίρνει από φακελάκι μέχρι εκατομμύρια. Μάλιστα. Πρόεδρε, από εδώ. Ελάτε. Μπαρμπαρούση Σπύρος, λέγομαι, ασφαλιστικός σύμβολος. Τράπεζα της Ελλάδος. Η πιο αμαρτωλή τράπεζα κατ' εμέ. Πιστεύω ότι είναι ο δούριος ύπος των αγορών και της Goldman Sachs για να αλώσει την οικονομία μας. Δούλεψε για αυτό τα τελευταία 20 χρόνια περίπου, 15-20 χρόνια, νομίζω. Και πιστεύω όμως ότι είναι και η αρχή του μύτου της Αριάδνης εκεί, ώστε να εξαντληθεί το κουβάρι, πώς φτάσαμε μέχρι εδώ. Έχει ένα απίστευτο καταστατικό καταρχήν. 35% είναι το δημόσιο μόνο μέσα. Δεν έχει δικαίωμα να ξέρει κανένας τους μετόχους. Διαχειρίζεται το χρυσό μας, τα συναλλαγματικά μας, τα πάντα. Φτιάξαν με εποχής Παπαδήμου, νομίζω, και την είσοδό μας στην ΟΝΕ, με αυτά τα στοιχεία που ξέρουμε. Θέλω να μου πείτε αν αυτή την τράπεζα, την τράπεζά μας, που τελικά δεν είναι τράπεζά μας, είναι ο λογιστής μας που δεν ξέρουμε ποιος είναι και τι ρόλο παίζει, έτσι, και διαχειρίζεται τα οικονομικά μας, αν θα την κάνετε κρατική, όπως την είχε κάνει κάποιες δεκαετίες πριν ο Καναδάς, και ήταν και ένας από τους λόγους που νομίζω ότι ευημέρεσε ο Καναδάς. Μάλιστα. Έχω και μια δεύτερη ερώτηση, βέβαια. Να απαντήσεις αυτήν και θα δούμε. Απάντηση ξεκάθαρη. Πρώτα. Το πρώτο μέτρο που θα πάρουμε είναι κρατικοποίηση της Τράπεζας της Ελλάδος. Κρατικοποίηση της Τράπεζας της Ελλάδος, εάν δεν γίνει, δεν μπορεί να προχωρήσει τίποτα από εκεί και πέρα. Δεν είναι μόνο το θέμα το ποιοι έχουν τις μετοχές. Δεν ξέρω αν είναι η Ρότσιλντ ή άλλοι οι οποίοι ελέγχουν τη διεθνή οικονομία, η νέα τάξη πραγμάτων. Ούτε μας το λένε. Εμείς πήγαμε και ζητήσαμε επίσημα να έχουμε το μετοχολόγιο της Τράπεζας της Ελλάδος και δεν μας εδόθη. Το πρόβλημα είναι ότι η Τράπεζα της Ελλάδος με το ακαταδίωκτο το οποίο έχει, ουσιαστικά καλύπτει όλες τις μεγάλες απάτες. Θα σας πω ότι για την υπόθεση των CDS είναι ακόμα στον ανακριτή, ακόμα στον εισαγγελέα, εδώ και 4 χρόνια, διότι η Τράπεζα της Ελλάδος και ο κύριος Προβόπουλος αρνείται να δώσει στη δικαιοσύνη τα στοιχεία τα οποία αποδεικνύουν το ποιοι πόνταραν στην πτώχευση της χώρας. Δεν παίρνουμε απάντηση για το χρυσό της χώρας. Έφυγε το χρυσό επισημίτη και πήγε στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Καμία απάντηση. Η Τράπεζα της Ελλάδος πράγματι είναι το εργαλείο των διεθνών κερδοσκόπων και χρησιμοποιείται και αυτή τη στιγμή για την τεράστια κρίση. Η Ελλάδα είναι ο πυροκροτητής της ευρωπαϊκής οικονομίας με εργαλείο Τράπεζα της Ελλάδος. Τα δε εγκλήματα που γίνανε με το PSI και την διαγραφή της περιουσίας των Ελλήνων, για την περιουσία των Ελλήνων και τα ασφαλιστικά ταμεία και τα νοσοκομεία και τα πανεπιστήμια και οι ομολογιούχοι. Από εκεί αποφασίστηκε το κούρεμα. Έχει ποινικές ευθύνες. Ο κύριος Προβόπουλος από εμάς θα διωχθεί. Θα ζητήσουμε τη δίωξή του από τη δικαιοσύνη όπως το έχουμε ήδη ζητήσει. Θα καταθέσουμε και έχουμε καταθέσει και μηνύσεις και παράλληλα εδώ θα συμφωνήσω σε κάτι με κάποιους στέλεχους του ΠΑΣΟΚ. Οφείλω να πω ότι όποιος τα βάζει με αυτούς πληρώνει. Ένας από αυτούς που πλήρωσε ήταν ο Μιχάλης Καρχημάκης, με τον οποίο εμείς ήμασταν αντίπαλοι πολιτικοί και έχουμε σκοτωθεί στη Βουλή. Όμως τόλμησε να τα βάλει με τον Προβόπουλο και την Τράπεζα της Ελλάδος. Και βλέπετε ότι οι κυβερνήσεις αλλάζουν, αλλά αυτοί παραμένουν. Ο δε κύριος Τουρνάρας ετοιμάζεται να διαφύγει, πηγαίνοντας στη θέση του διοικητού της Τράπεζας της Ελλάδος, όπως επιθυμεί. Το όνομά σας και την Ονομάζομαι Κωτάκη Λιδία και είμαι φοιτήτρια του Τμήματος Επικοινωνίας Μέσων και Πολιτισμού του Παντιού Πανεπιστημίου. Θα κάνω μια ερώτηση εντελώς διαφορετικό κλίμα. Αν και τι προβλέπετε μέσα στον κυβερνητικό προγραμματισμό σας όσον αφορά στα ελληνικά πανεπιστήμια. Ευχαριστώ πολύ. Τα ελληνικά πανεπιστήμια, καταρχήν, εμείς έχουμε μία πρόταση σε σχέση με την εισαγωγή των φοιτητών. Δεν πιστεύουμε ότι οι πανελλήνιες εξετάσεις είναι αυτές που πρέπει να συνεχίσουν να υπάρχουν. Πιστεύουμε ότι θα πρέπει το Λύκειο να δίνει ένα δίπλωμα, ένα
απολυτήριο λυκείου, με δύο εξεταστικές περιόδους, το Φεβρουάριο και το Σεπτέμβριο, να δίνεται η δυνατότητα να δίνει ο υποψήφιος φοιτητής, ο μαθητής δηλαδή της τρίτης λυκείου, εξετάσεις και να παίρνει ένα εθνικό δίπλωμα με βαθμολογία αναμάθημα και κάποια ειδικά μαθήματα για συγκεκριμένες σχολές, προκειμένου τα πανεπιστήμια να επιλέγουν ποιοι φοιτητές θα μπουν. Άλλος τρόπος εξετάσεων. Το δεύτερο, το οικονομικό, το αυτοδιοίκητο πανεπιστήμιο. Δεν υπάρχει. Αυτοδιοίκητο πανεπιστήμιο σημαίνει ότι δίνει στο πανεπιστήμιο από την πρώτη μέρα του χρόνου το σύνολο του προϋπολογισμού ώστε να μπορεί να λειτουργήσει. Έρευνα και τεχνολογία. Δεν υπάρχει έρευνα. Αυτή τη στιγμή έχει μπλοκαριστεί στο πανεπιστήμιο η δυνατότητα της έρευνας. Διώχνουμε τα καλύτερα μυαλά στο εξωτερικό και αυτή είναι μεγάλη πληγή για την πατρίδα μας. Ίσως είναι το ίδιο μεγάλη πληγή με την απώλεια της εθνικής κυριαρχίας το να φεύγουν οι Έλληνες επιστήμονες και να πηγαίνουν στο εξωτερικό. Δεν υπάρχει έρευνα. Γιατί? Γιατί μέχρι τώρα τις παίρναν τις επιδοτήσεις κάποιοι συγκεκριμένοι καθηγητές, οι οποίοι δημιούργησαν κάποια ιστιτούτα. Ο κ. Βερέμης, δεν ξέρω, με το Ινστιτούτο, με το ΕΛΙΑΜΕ, πόσα έχει πάρει, αν δείτε. Ενώ ουσιαστικά στην έρευνα, σε επίπεδο δηλαδή υφηγητών ή μεταπτυχιακών σπουδαστών, δεν υπάρχει τίποτα. Αυτονομία λοιπόν, ενίσχυση του κρατικού πανεπιστημίου και παράλληλα εμείς πιστεύουμε και στην ιδιωτική πανεπιστήμια. Πιστεύουμε ότι θα πρέπει να είναι ανταγωνισμός στον ιδιωτικό τομέα, με ενίσχυση βέβαια του κρατικού πανεπιστημίου. Το όνομά σας και την ερώτησή σας. Καλησπέρα. Δασκαλέλο Γιώργος ονομάζομαι. Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας και μισθωτός. Γιατί δυστυχώς το ένα από τα δύο δεν φτάνει στις μέρες μας. Είχα σκοπό να κάνω δύο άλλες ερωτήσεις, αλλά με καλύψαν οι προαλήσαντες. Οπότε θα κάνω μία πολύ γρήγορη, αλλά επικύρη ερώτηση, κύριε Πάνο. Μας ψεκάζουνε? Δεν το ξέρω αυτό. Αυτό να ρωτήσετε. Και αν έχει ποιος. Να σας πω. Αυτό έχει γίνει μια προσπάθεια στους ανεξάρτητους Έλληνες να μας γελιοποιήσουν. Και βλέπετε και οι επιθέσεις που δεχόμαστε δεν είναι με την έννοια της πολιτικής αντιπαράθεσης. Είναι με την έννοια του να μας βγάλουν διάφορα πράγματα τα οποία θα πρέπει να απαντάμε εμείς και για να γελιοποιούμαστε. Ρωτάνε για προσωπικά μου στοιχεία, επιτίθενται σε ανθρώπους χωρίς λόγο, ασχολούνται με το ενίκιο που πληρώνουν ανεξάρτητοι Έλληνες, λένε για ψεκασμούς. Θα σας πω κάτι για τους ψεκασμούς. Δύο άνθρωποι έχουν κάνει ερωτήσεις. Ο κύριος Κουβέλης και ο κύριος Βορύδης. Και πραγματικά αυτούς θα τους ρωτήσετε. Ελπίζω να έρθουν κάποια στιγμή εδώ πέρα. Ελάτε, διότι παρακαλώ. Είναι, πιστεύω, οι κατάλληλοι να σας απαντήσουν. Να σας πω και κάτι άλλο έτσι, για να τελειώσουμε. Δεν είμαι μασόνος. Έχω καταγγείλει δημόσια ότι δεν είμαι μασόνος και δεν θα γίνω ποτέ μασόνος. Είμαι Έλληνας Χριστιανός Ορθόδοξος. Ακούω απίθανα πράγματα τα οποία λέγονται πριν για ένα λόγο. Λίγο, για να μην ακουστεί το πρόγραμμα. Μου ήρθε στο Twitter ερώτηση. Δεν την έκανα. Την κάνω τώρα επειδή είπατε αυτά. Ρώτησε τον, μου γράφανε αν είναι αντισημίτης. Αντισημίτης, αν εννοεί τον κύριο Σημίτη τον Πρωθυπουργό. Όχι. Με το αντισημίτης με την έννοια του Κώστα Σημίτη, ναι. Αντισημίτης δεν είμαι. Θεωρώ βέβαια ότι υπάρχουν κάποιες υπερβολές στον σιωνισμό, οι οποίες όταν αντιτίθεται ιδιαίτερα με την Ορθόδοξη θρησκεία, υπάρχει θέμα το οποίο πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Είμαι χριστιανός Ορθόδοξος. Σε τι αναφέρεστε συγκεκριμένα? Ενώ στις επιθέσεις που δέχεται κατά καιρούς η Ορθοδοξία από ακραίους τύπους, και βεβαίως αυτό δεν μιλάμε για αντισημιτισμό, δεν μιλάμε για ούτε καν αντισημιτισμό, μιλάμε για έναν ακραίο σιωνισμό, ο οποίος πολλές φορές επιτίθεται κατά της Ελλάδος ή της Ορθοδοξίας. Όμως αυτό δεν μπορεί να κάνει κανέναν αντισημίτη, διότι όταν γίνεις αντισημίτης γίνεις ρατσιστής, άρα δεν είσαι και Ορθόδοξος. Και δεν είσαι Έλληνας. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Ονομάζομαι Σκάγκος Παντελής, ναυτικός. Έχω δύο ερωτήματα, θέλω τη γνώμη σας. Πρώτον, πώς φτάσαμε εδώ? Γιατί ήταν αναγκαίο να πάει το χρέος μη βιώσιμο, δηλαδή στο κόκκινο? Μας τα δίναν τα χρήματα αυτά, ή γιατί και εσείς κυβερνούσατε κάποτε σε αυτές τις κυβερνήσεις? Δηλαδή τι κάνατε? Δεν βλέπατε το χρέος, δεν είναι βιώσιμο? Αντί να είναι 250 που το παράλαβε από τον κύριο Παπαντρέου που το παράλαβε, να ήταν, ξέρω εγώ, 50, 100, 150. Ούτως ώστε να μην φτάνω σε αυτό το σημείο. Και δεύτερον, ξέρω ότι σε όλες τις κρίσεις βγαίνουν μπροστά οι αρχηγοί. Και οι αρχηγοί ήταν αυτοί που κυβερνήσαν τη χώρα. Ο κύριος Σημίτης, ο κύριος Καραμαλής και ο κύριος Μητσοτάκης που ζουν αυτή τη στιγμή. Και οι υπουργοί των οικονομικών. Δεν θα έπρεπε αυτοί να είναι οι πρώτοι που θα βγαίνουν να εξηγούσαν στον λαό τρία πράγματα? Πώς και γιατί φτάσαμε εδώ, και το κυριότερο, τι πρέπει να κάνει ο κόσμος? Διότι έχουμε τώρα 10 κόμματα και ο καθένας λέει ψηφίστε με για να σας σώσω. Πού είναι αυτοί οι άνθρωποι? Ευχαριστώ. Καλή ερώτηση και ορθή η επισήμανση, στην οποία περιμένω απάντηση, ότι μετήχατε κι εσείς.
Απάντηση. Στα κόμματα αυτά και στο, σε κυβερνήσεις των κομμάτων αυτών. Δεν δημιουργήθηκε από λεφτά που πήραμε. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα και οι Έλληνες χρεώνονται γιατί ανακεφαλώνονται, λέει, οι τράπεζες. Και το ερώτημα είναι, έχουν πει 300 δισεκατομμύρια στην ανακεφαλώνηση των τραπεζών. Οι καταθέσεις 160. Πού πήγαν τα άλλα? Μιλάμε για αέρα. Μιλάμε ουσιαστικά για χρέη τα οποία δεν έχουμε. Μιλάμε για πράξεις όπως το περίφημο swap του Σιμίδη το 2000 που έκανε ο κύριος Τουρνάρας. Ο κύριος Τουρνάρας ήταν ο συνεργάτης του κύριου Σιμίδη τότε. Και ο οποίος σήμερα είναι υπουργός οικονομικών επί Σαμαρά. Τον κύριο Παπαδήμο, συνεργάτης τότε του κύριου Σιμίδη. Από εκεί ξεκίνησε το χρέος ουσιαστικά. Και να σας πω κάτι. Θα έπρεπε μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες, αμέσως το 2004, τα θέματα αυτά που αφορούσαν με τη σχέση με την Goldman Sachs, με τα swap τα οποία έκανε η κυβέρνηση Σιμίτη, και να εξεταστούν και να υπάρχουν και κυρώσεις. Δεν υπήρξαν. Και αυτό ήταν ένα λάθος μεγάλο, στο οποίο και εγώ αναλαμβάνω την ευθύνη ως μέλος της κυβέρνησης. Όμως, επειδή είστε ναυτικός, θα σας πω το εξής. Εδώ κλέβαν όλοι το πετρέλαιο. Εδώ κάθε φορά που βάζε το πετρέλαιο το καράβι, ήταν δίπλα η μπάριζα και γεμίζανε. Διότι ουσιαστικά επέτρεψαν σε αυτούς τους λαθρεμπόρους ελπίδας να είναι ατιμόρυτοι. Ο Παπανδρέου κυκλοφορεί ελεύθερος. Και όχι απλώς κυκλοφορεί ελεύθερος, διδάσκει στα πανεπιστήμια το πώς το χαίρουν μια χώρα. Και το ερώτημα είναι, και αυτοί οι μάγκες της Χρυσής Αυγής που όλα τα σκοτώνουν, με το ΣΥΣ και με το ΣΑΣ είχαν τον Παπανδρέου μες στη Βουλή. Άμα βρίσκαν κανένα Πακιστανό, είχαν να τον πλακώσουν τα χαστούκια. Τον Παπανδρέου ήταν με το ΣΥΣ και με το ΣΑΣ. Τα παλικάρια. Τι θέλετε να κάνουν, να τον λιτζάρουν? Θέλω να πω, όχι, να τον δικάσουμε, κύριε Χατζηνικολάου. Αυτό είναι άλλο θέμα. Να τον δικάσουμε. Αυτό είναι άλλο και θέμα. Και πρέπει να τον δικάσει η ελληνική δικαιοσύνη. Όπως δικάσατε τον Σιμίτη επί Νέας Δημοκρατίας. Όπως θα έπρεπε να είχαμε δικάσει Σιμίτη επί Νέας Δημοκρατίας. Όπως θα έπρεπε να είχαμε δικάσει για τη Siemens. Και τα στελέχη που παρέμπεψα εγώ σαν στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας τότε. Μιλάω για τον κύριο Λιάπη, αν θυμάστε. Γιατί αυτά είναι τα θέματα που αφορούν τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά σήμερα. Το τροχαίο υλικό, τα τρένα τα οποία αγοράζανε και δεν μπαίναν σε ράγες γιατί ήταν για το Τέξας μόνο. Και αυτές όλες οι απάτες οι οποίες κάνουν είναι ατιμόρυτες. Κλέβαν στο πετρέλαιο και κανείς δεν ελέγχθηκε. Εάν λοιπόν δεν πάνε φυλακή, εάν δεν δημευτούν οι περιουσίες τους, εάν δεν πληρώσουν, δεν υπάρχει γιατριά καμία, ούτε ελπίδα. Μάλιστα. Ελάτε. Κύριε Πρόεδρε, μέχρι τώρα μιλάμε. Δεύτερη ερώτηση. Ναι. Δεύτερη. Μέχρι τώρα μιλάμε. Δεν ζήτησε άλλο. Μέχρι τώρα συζητάμε σαν να δημιουργήσατε αυτή τη στιγμή το κόμμα και ξεκινάτε την καριέρα στην πολιτική. Δεν υπάρχει κόμμα. Είναι κίνημα πολιτών που δεν δημιούργησα εγώ. Αυτό το κίνημα που θέλει να μετατραπεί σε ένα κόμμα εξουσίας. Δεν θέλει να μετατραπεί σε ένα κόμμα εξουσίας. Κάνετε λάθος. Δεν θέλει. Δεν είναι αυτό το ερώτημα. Θέλει να παραμείνει κίνημα πολιτών. Και θα παραμείνει. Πάντως κάνατε κυβερνητικό πρόγραμμα. Βεβαίως. Γι' αυτό το λέω για κόμμα εξουσίας. Και τα κινήματα συμμετέχουν, αν θέλει, στη διακυβέρνηση του τόπου και έχουν ευθύνη απέναντι στους πολίτες τα κινήματα να δείξουν το πώς θα κυβερνήσουν να ψηφιστούν. Εγώ άκουσα για αυτοκριτική σε σχέση με εσάς ως πρόεδρο των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Δεν άκουσα αυτοκριτική όλα τα χρόνια αυτά, τα 20 χρόνια, γιατί είχατε συμμετάσχει και ως υφυπουργός. Δηλαδή, υπάρχει εγκληματική οργάνωση μέσα στο ΠΑΣΟΚ. Μέσα στη Νέα Δημοκρατία, εγκληματική οργάνωση δεν υπήρχε. Ακόμα και σε κρίσιμο υπουργείο. Απάντηση. Που ήσασταν. Απάντηση. Και κάτι άλλο. Όχι, αφήστε κάτι άλλο. Ας απαντήσω τώρα. Ναι, απάντηση. Ναι. Ξέρετε γιατί τσακώθηκα με τον Σαμαρά την πρώτη φορά? Διότι σαν μέλος της Εξεταστικής Επιτροπής για τη Siemens παρέπεψα το Λιάπη για τη Siemens. Ο Λιάπης βέβαια δεν δικάστηκε ποτέ και τώρα αναφέρω το όνομά του παρότι δεν είχε την ευκαιρία να δικαστεί και εκείνος. Όχι απλώς δεν ψήφισα, θα σας πω κάτι. Υπάρχουν και άλλοι, κύριε Πρόεδρε. Τη συνθήκη Σέγγεν σαν βουλευτής Νέας Δημοκρατίας δεν την ψήφισα. Απειλήθηκα ότι θα διαγραφώ από τον Μιλτιάδη Εύερτο Μακαρίτη και τη Μαργέτα Διαννάκου. Παρόλα αυτά δεν την ψήφισα. Ήμουνα υφυπουργός εμπορικής ναυτιλίας. Και έφεραν την περίφημη πρώτη χρηματοδότηση των τραπεζών. Έφυγα από τη Βουλή, είπα του Πρωθυπουργού ότι εγώ δεν θα την ψηφίσω. Θα δηλώσω ότι είμαι ασθενής και δεν την ψήφισα. Κατήγγειλα ακόμα και τους νεοδημοκράτες, όταν ήταν αυτοί οι οποίοι κατά την άποψή μου τότε συμμετείχαν στο πάρτι. Τον κύριο Βουρλούμη, στον ΟΤΕ. Συγκρούστηκα με διοικήσεις και με κυβερνητικούς παράγοντες όποτε πίστευα ότι υπάρχει αδίκημα. Και βεβαίως, σαν υφυπουργός εμπορικής ναυτιλίας, σας λέω ότι υπέγραψα την Κόσκο. Γιατί? Γιατί πιστεύω ότι η παραχώρηση χρήσεως που τότε κάναμε
και έφερνε τα δισεκατομμύρια ευρώ στην ελληνική αγορά, ήταν η δίκαιη λύση και η σωστή αποκρατικοποίηση. Παρότι δεν πουλήθηκε, νοικιάστηκε. Και έρχονται τώρα με τα κλάματα στα μάτια των Παπανδρέου κάτω στον Πειραιά, το κόμμα του Παπανδρέου, ο ίδιος ο Βενιζέλος που φώναζε, όχι να κάνει ενοικίαση του προβλήτα, της προβλήτας για την Κόσκο, να πουλήσει τον ΟΛΠ. Δηλαδή, απίστευτα πράγματα. Είμαι περήφανος για αυτά που υπέγραψα, αναλαμβάνω πλήρως την ευθύνη, θεωρώ ότι κέρδισε το δημόσιο και ιδίως η νησιωτική Ελλάδα, ό,τι μπόρεσα έδωσα, ό,τι μπόρεσα βοήθησα τα μικρά νησιά και το αποτέλεσμα για εμάς τους ανεξάρτητους Έλληνες ήταν μια δικαίωση, αν θέλετε, στα νησιά για εκείνο το έργο. Πήραμε στους λειψούς, βγήκαμε πρώτο κόμμα. Στα δωδεκάνησα, στην πρώτη εκλογή, για λίγους ψήφους δεν βγήκαμε πρώτο κόμμα. Μάλιστα. Πάντως, κύριε Πρόεδρε, ένα τελευταίο σχόλιο. Και ρωτήστε και τους ναυτικούς. Που σίγουρα θα υπάρχει στο μυαλό πολλών πολιτών που μας ακούνε και μας βλέπουν, είναι ότι μπορεί και να λαϊκίζεται. Λαϊκίζεται. Ναι, λαϊκίζω. Πρέπει να σας το πω. Έχω την υποχρέωση στην ηθική να σας το πω. Έχετε ηθική, το ξέρω. Γιατί ήταν αναπτυξιακά. Αν λαϊκισμός, κύριε, είναι να αναφέρομαι στα 2.100.000 ανέργους. Αυτό δεν είναι. Εάν λαϊκισμός είναι. Γιατί έχω υπάρξει κι εγώ. Εάν λαϊκισμός είναι να αναφέρομαι στο ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες δεν βγαίνουν και κλείνουν. Εάν λαϊκισμός είναι να αναφέρω τους υπευθύνους για αυτό το έγκλημα, εγώ πάντως. Τότε το σας λέω, θα παραμείνω λαϊκιστής. Εσείς οι VIP των μεγάλων κομμάτων, παραμείνετε στο VIP. Προτιμώ να είμαι λαϊκιστής, αλλά θα είμαι δίπλα στο λαό. Πάντως ο συμπολίτης μας σας είπε μόλις ότι έχει μείνει άνεργος και ξέρει. Το κριτήριο, λοιπόν, πάντως, να ξέρετε, το κριτήριο ότι διαμόρφωσης για την ανεργία είναι αυτοί οι οποίοι ουσιαστικά διαχειρίστηκαν την εξουσία με politically correct μεθόδους και που τελικά είναι αυτοί που παραδώσαν τη χώρα. Διότι στο όνομα του να προχωράνε στο Ευρωκοινοβούλιο και να μην, για να τους αγκαλιάζει ο κύριος Γιούνκερ, παραδώσαν την πατρίδα. Στο όνομα του η κυρία Μέρκελ να υποδέχεται το Σαμαρά με κόκκινο χαλί, ενώ δεν τον υποδεχόταν προηγουμένως, όταν ήταν μνημονιακός, στο όνομα αυτό είπαμε 2.100.000 άνεργοι. Πρέπει να ξεχωρίσουμε το λαϊκισμό από τα συμφέροντα του ελληνικού λαού και του έθνους. Εγώ θα συνεχίσω να ασκώ αυτή την πολιτική και αν θεωρεί ο ελληνικός λαός ότι δεν θα πρέπει να είμαι στη Βουλή και ανεξάρτητη Έλληνες, πάμε σπίτια μας. Εδώ τελειώσαμε, δεν έχουμε άλλο χρόνο, λυπάμαι. Σας ευχαριστώ όλους θερμά. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ που είχατε την καλοσύνη επί 2,5 ώρες να απαντήσετε στα ερωτήματα των πολιτών και στα δικά μου εδώ στον Ενικό. Θέλω από την καρδιά μου να σας ευχαριστήσω και εσάς και τους πολίτες και όσους συμμετείχαν μέσα από το διαδίκτυο, γιατί είναι η πρώτη φορά, κύριε Χατζηνικολάου, μετά τις εκλογές που μας δίνεται ευκαιρία να μιλήσουμε. Εδώ, σε αυτή την εκπομπή, το γνωρίζετε και από την εποχή που γινόταν στο διαδίκτυο, έχουν βήμα όλοι. Ευχαριστώ πολύ και εσάς. Ευχαριστούμε θερμά και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Δευτέρα. Καλή σας νύχτα.